Σηκώστε τον! Πάτε!
Πολυπρόσωπος είναι. Και λαοπλάνος. Φτάνουν οι υποσχέσεις! Να αλλάξουμε λιμάνι! Μια νήσι! Οι σωστές! Τις σωστές λύσεις τις γεννάει η υπομονή και η εμπιστοσύνη. Τη δική σας την έχω! Μας κατηγορούν ανοιχτά! Μας λένε αντρίκελα των ατριδών! Και της αλαποφασιστικότητάς τους! Άφησαν τα σπίτια τους για πόλεμο! Όχι για να σαπίσουμε στον ήλιο! Απελύνοντας τη θάλασσα! Όταν η Ελλάδα ξεσηκώθηκε για πόλεμο και ξεφάντωνε τροφοδίζοντάς μας την αυλίδα, λέγαμε όλοι, έχουμε τους θεούς μαζί μας. Ύστερα σιωπήσαμε. Μετράγαμε τις πύρινες μέρες και περιμέναμε τον αρχηγό των αρχηγών να πάρει μια κάποια απόφαση. Μα εκείνος, στη σιωπή μας, προτίμησε να αποκριθεί με τη δική του. Ώσπου φτάσαμε στο απροχώρητο, στην ανάγκη να σπάσουμε πρώτοι εμείς το φράγμα της σιωπής. Όταν δεν υπάρχει εκλογή, δεν υπάρχει απόφαση. Άλλη από αυτήν. Να διαλυθεί ο στρατός. Αυτό θέλετε. Σας ρωτάω. Δεν μιλάω σαν αδερφός του Μενέλαου. Ούτε σαν άντρας της αδερφής της Ελένης. Της Κλυτεμνίστρας. Μιλάω σαν Έλληνας. Που πάνω απ' όλα βάζει την Ελλάδα. Και λέω... Λέω... Προτιμώ να πεθάνω εδώ στην αυγίδα, με τα μάτια καρφωμένα στην τρία, παρά να πισωπλατήσω, ακούγοντας τα γέλια των βαρβάρων να φουντώνουν μαζί με την τροπή μου. Όσο για τους θεούς, λένε πως δοκιμάζουν εκείνους που αγαπούν. Η αντοχή μας ας τους πείσει. Οι θεοί μίλησαν. Λέγε λοιπόν! Αν όταν το φεγγάρι γιομίσει, στους θεούς προσφέρεται θυσία όπως τους πρέπει, θα φυσήξει ούριος άνεμος. Το θέλημά τους θα γίνει. Πηγαίνετε! Πέστε τα μαντάτα στο στρατό! Ανοίξτε τα μπάρια! Δώστε τους να πιούν! Απόψε έχουμε γιορτή! Περίμενε! Για να κάνεις το θέλημα του Θεού, πρέπει να το ξέρεις. Μας το πες. Ο χρησμός είναι πιο σαφής.
Διαβάσε τον εσύ. Στην Άρτεμη. Δυνατά! Τη θεά Παρθένα. Προστάτηδα του ιερού Άλσους της Αυλίδας, που βεβήλωσαν οι Έλληνες με αίμα. Ο βασιλιάς του Άργους. Αγαμ. Εσύ! Διάβαζε! Ο βασιλιάς του Άργους Αγαμέμνων πρέπει να θυσ... Πρέπει να θυσιάσει την πρωτότοκη κόρη του, Ιφηγένεια. Αν δεχτεί τα καράβια θα αρμενήσουν. Οι Έλληνες θα φανίσουν την Τρία. Αλλιώς δεν θα φύγουν ποτέ. Μην το μάθει κανείς. Άκουσες. Πες τους θα γίνει αυτό που θέλουν. Θα διαλύσω το στρατό. Oh!
πατέρα. Γάμο. Εγώ. Διάβασα. Με το γιο του Πηλαία. Βασιλιά της Θεσσαλίας. Και της Θεατίδας. Το πρώτο παλικάρι των Ελλήνων. Τον Αχιλλέα. Αύριο ξεκινάμε, το πρωί. Ο πατέρας γράφει. Ας τον αγράφει. Άντρας είναι, τόσα ξέρει. Άκουσε εκεί να κάνεις το ταξίδι μόνη. Να μη σε δεις ο νύφη. Τι μάνα θα ήμουν.
Φυγαίνει. Δεν έχω ύπνο. Είναι φυσικό. Αύριο πρωί φτάνουμε στην αυλίδα. Πρέπει να είσαι ξεκούραστη. Να σου πω ένα τραγούδι. Να σε αναγνωρίσω όπως τότε που ήσουν μικρή. Έλα μέσα. Τι είναι? Τίποτα. Μου φάνηκε σαν να σηκώθηκε άνεμος. Πόση ώρα ξημερώνει? Ο Σύριος πέρασε τα μισά του δρόμου. Περπατάει για την αυγή. Η ησυχία. Ούτε θρόισμα φίλου, ούτε πουλιού φωνή. Μόνο εσύ είσαι ανήσυχος, βασιλιά μου. Γιατί? Ο στρατός κοιμάται, οι φρουροί ξαγρυπνούν, ηρεμία. Άντε να κοιμηθείς. Σε ζηλεύω, γερό. Και εσένα κι όλους εκείνους που ζουν στην αφάνεια. Δεν μ' αρέσει να ακούω τέτοια λόγια από τους μεγάλους. Στη ζωή υπάρχει μεγαλύτερη γλύκα από τη δόξα. Γλυκιά μπορεί να είναι, αλλά γεμάτη παγίδες. Όσο πιο ψηλά ανεβαίνεις, τόσο ευκολότερα σε γκρεμίζει ο φθόνος. Βασιλιά, κάτι σε παιδεύει. Η γερική μου πλάτη αντέχει. Κάνε την αποκούμπη. Πες τα να ξαλαφρώσεις. Πάμε μέσα. Ξήξουν οι άνεμοι να θυσιάσω το παιδί μου. Όχι την κόρη μου, την Ιφηγένεια. Μόλις άκουσα τον χρησμό, είπα να διαλύσω το στρατό. Ήξερα πως δεν θα το μπορούσα. Και όχι μόνο δεν με ένοιαζε, χαιρόμουνα. Ως με παράλαβε ο αδερφός μου. Με πολιόρκησε με ένα σωρό επιχειρήματα, με παρακάλια. Μα πήγησε, με εξουθένωσε. Έγραψα στη γυναίκα μου.
Να στείλει το παιδί. Το δόλωμα. Γάμος. Με τον Αχιλλέα. Έπλεξα το εγκόμιό του. Είπα πως αρνιέται να φύγει για την Τρία αν δεν δεχτώ να δέσει το αίμα του με το δικό μας. Να αφήσει πίσω του γυναίκα από το γένος μας. Με τέτοια λόγια, άνανδρα, δόλια, έστησα παγίδα στη γυναίκα μου. Έλεγα δεν μπορεί. Τόσες μέρες δεν μπορεί. Να φυσήξουν οι άνεμοι. Και να... Απόψε τις ξανάγραψα. Την αλήθεια. Και ο Χιλέας. Δεν ξέρει τίποτα. Ειδού το γράμμα. Πάρ' το και φύγει αμέσως. Βάλε φτερά στα πόδια σου. Το δρόμο το ξέρεις, πρόσεξε, μη σε πάρει ύπνος. Μην είναι ήσυχος. Και τα μάτια σου τέσσερα. Μη σε περάσει καλπάζοντας τα μάξι με την κόρη μου. Εννιά σου. Άρπα τα γαλινάρια και γύρνα την πίσω στη μάνα της. Στο Άργος. Οι ελπίδες μου, όλες. Στα χέρια σου. Τρέχει, τι σημαίνουν αυτές οι φωνές. Εμένα ρωτά. Όχι τούτο το σκουλίκι. Εμένα. Ωραία. Που τα λόγια μου μετράνε. Οι βασιλιάδες τα βάζουν τώρα με τους δούλους. Γιατί τον βρίζεις. Κοίτα με στα μάτια, Αγαμέμνονα. Κοίτα με! Αν θέλεις να απαντήσω. Ξεχνάς πως ο πατέρας μας, ο γενναίος Ατρέας, πριν από σένα γέννησε εμένα. Εμέ τρομάζουν τα μάτια σου. Αυτό. Το βλέπεις. Το βλέπω. Με ποιο δικαίωμα παραβίασες τη σφραγίδα μου. Και εσύ. Με ποιο δικαίωμα να διουργείς πίσω από την πλάτη μου. Η οικογένειά μου δεν είναι. Τι κάνω, ό,τι θέλω. Το τι θέλεις ούτε εσύ το ξέρεις. Παραπέεις. Σήμερα τούτο, χτες κίνο, αύριο άλλο. Η ενοχή είναι η μάνα της ανάδειας. Και το άστατο μυαλό της προδοσίας. Είσαι ανάγωγος. Φύγε. Μην οχυρώνεσαι πίσω από την οργή σου, για να αποφύγεις την αλήθεια. Εδώ θα μείνω και θα την ακούσεις όλη. Κι ύστερα, αν μπορείς, αντικρούσέ την. Δεν χρειάζεται, νομίζω, να σου θυμίσω πόσο μεθοδικά και λυσαλέα πάλευσες για να σε κλέξουν οι Έλληνες αρχιστράτηγό τους για την Τρία. Όταν ήσουν προσιτός, ταπεινόφρον. Άνοιγες την πόρτα σου διάπλατα, στον πάσα ένα,
Μοιάζες δροσφέτια και χαμόγελα. Και στους εχθρούς σου ακόμα. Κέρδισες. Τα μέτρητα χέρια που σφίξες στο δρόμο σ' ανέβασαν εκεί που φιλοδόξησες. Πρώτος! Μέσα στους πρώτους. Και αμέσως άλλαξες. Ναι, Αγαμέμνον. Ο αγνός αγαπητός λαός έπαψε να σου είναι τόσο αγαπητός. Έκλεισες τις πόρτες σου, έστησες φρουρούς. Ο αρχηγός είναι απεισχολημένος, δεν πρέπει να τον ενοχλούμε. Η εξουσία είναι όπλο. Για να βοηθούμε όχι τον εαυτό μας, μα τους άλλους. Αυτούς που μας τη δώσανε. Αλλιώς είναι σε χέρια ανάξια. Μα τελειώσα! Κάποτε ήρθαμε στην αυλίδα και με την πρώτη αναποδιά ο τρανός αρχηγός των Ελλήνων έχασε τα νερά του. Η σιγουριά σου ξεφούσκωσε με τους ανέμους. Βήμα δεν μ' άφηνες τότε. Άβουλος, έτοιμος για όλα. Αρκεί να μην χάσει τη μεγάλη ευκαιρία, διαφεντεύοντας χίλια καράβια, να δοξαστείς! Στη Τρία. Και έρχεται ο Κάλχας με τον αμήλικτο χρησμό του και σ' ανοίγει το δρόμο. Στην αρχή κλονίστηκες, φώναξες. Ύστερα, φιλόδοξος όπως είσαι, τα βόλεψες με τη συνείδησή σου και έγραψες τη γυναίκα σου. Με το δικό σου χέρι, όχι το δικό μου. Να στείλει την Ιφηγένεια στην αυλίδα. Εσύ! Σοφίστηκε στο γάμο με τον Αχιλλέα. Και τώρα, κάνοντας πάλι στροφή, γράφει σύπουλα κρυφά μας, ανερώντας υποσχέσεις που ακόμα βουίζουν μες στα αυτιά μας. Αλλά αυτά έχει πολιτική. Λίγοι είναι εκείνοι που φτάνουν στην κορφή και δεν σκοντάφτουν. Οι μεγάλες ευθύνες θέλουν μυαλό και πλάτες. Ότι την Ελλάδα κλαίω, όταν τα νιάτα της, σύσσωμα, σε σηκώνονται να αγωνιστούν για την τιμή της. Εσύ. Τι γονατίζεις. Ούτε θα μάθουμε πως η αξία μετράει στον αρχηγό και όχι η καταγωγή του. Από παιδιά, αυτό που μας ξεχώριζε μας τους δυο ήταν το ήθος. Μην περιμένεις από μένα λόγια ζευγαρωμένα με χυδαίους μορφασμούς, σαρκαστικά χαμόγελα και αφρούς. Κοίταξε μάτια, αιμοβόρα. Γιατί, εγώ σ' αδίκησα. Τι θέλεις την προκομμένη σου γυναίκα? Και επειδή δεν ήσουν ικανός να την κρατήσεις, θα έπρεπε να πληρώσω εγώ. Με αίμα! Σε ενοχλεί η φιλοδοξία μου. Εσένα, που είσαι έτοιμος να θάψεις λογική και αισθήματα για το κορμί μιας πόρνης. Καλύτερα φιλόδοξος, παρά φαύλος. Το ομολογώ, ο χρησμός θόλωσε το νου μου. Τώρα βλέπω καθαρά. Μόνο εσύ έχεις μείνει τυφλός. Που νομίζεις πως οι αφέντες της Ελλάδας τρέχουν στον πόλεμο για σένα. Και για την τιμή σου. Πρόσχημα θέλαν και τους το έδωσες. Στο πιάτο. Τα κατακτητικά τους όνειρα χρόνια τώρα τα κονίζει το χρυσάφι της Τρίας. Λοιπόν, πάρ' τους. Πηγαίνετε στον πόλεμό σας. Εισαυρίστε. Όσο για μένα, δεν θα μολύνω ουρανό και γη. Με πράξη αφύσικη. Ξεριζώνοντας τα ίδια μου τα σπλάχνα. Τον ακούτε. Τώρα ξεφτελίζει τους χρησμούς σας. Χρησμός ανώσιος. Θεού χρησμός δεν είναι. Τότε ποιο είναι? Ξέρεις πολύ καλά. Του Κάλχα. Κατασκεύασμα του φθονερού μυαλού του. Συνωμοσία με τους εχθρούς μου. Δεν πιστεύω στα αυτιά μου. Όταν ξυπνήσεις, θα πιστέψεις. Καλά, εγώ δεν μετράω. Μα η Ελλάδα θα την εγκαταλείψεις την πιο κρίσιμη ώρα της. Την Ελλάδα την έχετε αρρωστήσει εσείς.
Εσείς να τη γιατρέψετε. Βλέπω πως άδικα σπαταλάω τα λόγια μου. Τώρα θα τα ακούσουν άλλοι και θα κρίνουν. Συνοδεύοντας την κόρη σου, η Ιφηγένεια, στην Αυλίδα. Δεν ταξιδεύει μόνη. Μαζί είναι και η μάνα της, η Τεμίστρα και ο μικρός Ορέστης. Η Βασίλισσα μου περατρέξω πιο μπροστά, για να αρχίσει να ετοιμάζει τη γιορτή. Και εσύ, Μενέλαε, δώσε εντολή να υποδεχτούν την ύφη με τραγούδια. Η μέρα τούτη ξεκινάει χαμογελώντας. Γιατί την ευτυχία της κόρης σου θα τη βλογήσει ένας ολόκληρος στρατός. Σε ευχαριστώ. Όλα θα γίνουν όπως τα θέλει η μοίρα. Εκείνη κυβερνάει τώρα. Όχι εγώ. Από πού να αρχίσω. Ναι. Το ξέρω. Είναι ντροπή να βλέπεις βασιλιά να κλαίει. Σταμάτα. Οι άλλοι μπορούν, όχι εμείς. Το πλήθος μας τα απαγορεύει. Πώς να αντικρίσω τη γυναίκα μου. Γιατί να έρθει. Γιατί δεν μ' άκουσε. Αλλά μάνα δεν είναι. Ήρθε να καμαρώσει το παιδί της. Ακούσαμε. Παιδί, καθόλου υποψία στο παιδί. Μπορεί να μην ραγίσει η καρδιά μου. Όταν ακούω κιόλα τη φωνή της, με ηκετεύει εμένα. Ο πατέρα της να μην... Ελένη! Να έχεις τις κατάρες μου όλες! Και εσύ κι ο πάλι! Ξαναχτίσω τη ζωή μου πάνω στους δικούς σου θρήνους. Εξάλλου, το παιδί σου είναι και άμα δικό μου. Όταν θα πέφτει το μαχαίρι, πώς να σταθώ εκεί μπροστά θεατής. Εγώ, ο υπεύθυνος. Για το δικό μου γάμο, για τη δικιά μου προσβολή. Άκουσέ με. Θα διαλύσει το στρατό. Τώρα στο ζητάω εγώ, Σαχάρη. Και για τους δυο μας.
σας, τα αδέρφια, είναι πληγή. Φαρμάκι. Τα λόγια σου τη γιατρέψαν. Αλλά τώρα πια δεν υπάρχουν γεφύρια πίσω μας. Δεν υπάρχει γυρισμός. Ποιος μπορεί να σε αναγκάσει να σκοτώσει το παιδί σου? Ο στρατός. Το μεριοκέφαλο τέρας που κυβερνώ. Θα τη φυγαδεύσουμε κρυφά. Στο Άργος. Ξεχνάς τον Κάλχα. Αν νομίζεις ότι θα σιωπήσει. Θα τον κάνουμε να σιωπήσει. Για πάντα. Και ο άλλος που τα ξέρει όλα. Ο Οδυσσέας. Αυτός. Δεν τολμάει ο Οδυσσέας να τα βάλει μαζί μας. Τολμάει και μπορεί και θα το κάνει. Τόσο καιρό αγωνίζεται για αυτή την ευκαιρία. Θα τη χάσει ή μήπως θα μας πλαχνιστεί. Θα καλέσει το στρατό και θα πρωτοφωνήσει σε όλους πως πρόδωσα κι αυτούς και την Ελλάδα. Και άμα κεντρήσει το θεριό, θα πέσουνε κεφάλια. Τα δικά μας πρώτα και στρατ. Αυτή είναι η φρικτή αλήθεια. Την κοιτάω κατάματα. Δίχως ελπίδα. Δίχως στήριγμα. Με μόνο σύμμαχό μου την απελπισία. Και ρωτάω τους θεούς αν υπάρχουν θεοί. Γιατί... μπροστά, βαστάτε τ' άλλο. Ωραίστες μου κοιμά. Πάρτε. Σιγά καλό μου παιδί, σιγά. Θέλω χέρια, να στηριχτώ. Κουράστηκε το μωρό μου. Μητέρα, μητέρα, αν τρέξω πρώτη να αγκαλιάσω τον πατέρα, θα θυμώσεις. Γιατί να θυμώσω? Μήπως δεν ξέρω πως από όλα τα παιδιά μου εσύ έχεις την πιο μεγάλη αδυναμία. Την βρήκα τώρα. Όλα κάτω. Με προσοχή. Ταξίδια, μόνο έγινες εδώ. Εσύ. Εγώ τι. Δεν χαίρεσαι που με βλέπεις? Χαίρομαι. Το λες, αλλά τα μάτια σου του παίρνω πίσω. Γιατί είναι λυπημένα? Ένας αρχηγός έχει πολλές έγνοιες, παιδί μου. Να τις ξεχάσεις, αμέσως, όλες. Όσο είμαι εδώ, σε θέλω όλο δικό μου. Είμαι δικό σου.
Όσο γίνεται, όσο μπορώ, δικό σου. Τότε, γιατί τα φρύδια σου είναι σουφρωμένα. Χαμογέλα. Κλαις. Κλαις, πατέρα. Γιατί, τι έχεις. Σκέφτομαι πως σε λίγο θα χωρίσουμε. Πως θα σε χάσω. Γιατί μπερδεύεις το μετά με το τώρα. Και το χαλάς. Όσο πιο φρόνημα μιλάς, τόσο δεν το αντέχω. Που είναι έτσι, θα αρχίσω να λέω ανοησίες. Θέλεις. Θέλω. Μείνε μαζί μας, πατερούλη. Μην πας στην τρία. Μακάρι να μπορούσα, καρδιά μου. Αν έπιανε η κατάρα μου, θα καταργιόμουν τα όπλα που σκοτώνουν τους ανθρώπους. Δεν τους σκοτώνουν μόνο τα όπλα. Ρώτησε να νικήσεις γρήγορα και να γυρίσεις πίσω. Αυτό εξαρτάται πρώτα από τους θεούς. Αν γίνει το θέλημά τους. Τι θέλημα, ξέρεις. Τότε να το κάνεις αμέσως. Τι είναι. Μια θυσία. Εδώ στην Αυλίδα, σήμερα. Να έρθω μαζί σου, θα σε βοηθήσω κιόλας. Θα σε έχω στο πλευρό μου, ως το τέλος. Θα χορέψουμε γύρω από το βωμό. Πατέρα. Πήγαινε τώρα. Ιφηγένεια. Έλα εδώ. Βάλε το χέρι σου μες στο δικό μου. Σφίξε. Και τώρα φίλα μου. Μαλλιά αγαπημένα. Φύγε. Βασίλισσα της χώρας με είμαι ταραγμένος. Όση χαρά και να μου δίνει αυτός ο γάμος. Πατέρας είμαι. Κι εγώ μάνα. Περιττό να μου εξηγήσεις κάτι που το νιώθω όσο κι εσύ. Αλλά ο χρόνος είναι μεγάλος γιατρός. Θα μας εξοικειώσει. Πού θα μιλήσουμε. Έχω πολλά να σε ρωτήσω. Ας αρχίσουμε από αυτόν που διάλεξες γαμπρό. Είναι από γενιά μεγάλη. Κρατάει από τον έσωπο.
Και για δάσκαλο. Ποιον είχε? Το χείρονα του Κένταυρο. Τον ανάθρεψε μακριά από τους ανθρώπους και από τις πονηριές τους. Και αμυναγνός. Γονιός που ξέρει να διαλέγει δάσκαλο σοφό, είναι διπλά σοφός. Λοιπόν, τέτοιον άντρα παίρνει η κόρη σου. Τόσο σεμνό που και το γάμο του ακόμα επιμένει να το κρατήσει μυστικό. Ας είναι. Και πότε με το καλό? Μόλις γεμίσει το φεγγάρι. Η Άρτεμη να τους βλογάει. Έκανε τα δέοντα. Θυσία στη θεά. Όχι ακόμα, θα φροντίσω το συντομότερο. Και η γαμήνια γιορτή. Πού θα γίνει? Στην ακροθαλασσιά. Δίπλα στα αργήτικα καράβια. Παράξενη εκλογή. Να θεμελιώνει τη ζωή στη σκιά του πολέμου. Δεν μ' αρέσει. Όπως και να έχει. Γυναίκα μου είσαι και θα συμμορφωθείς. Με αυτό και με ό,τι άλλο σου ζητήσω. Έννοια σου. Το πικρό ποτήρι της υποταγής το πίνω στα άλλα, στα άλλα. Λέγε. Την κόρη μας. Εγώ θα την πάω στην τελετή. Εγώ ο πατέρας της. Και η μάνα της. Πού θα είναι? Στάργος. Με τα παιδιά της. Να φύγω. Τώρα. Παραλογίζεσαι. Την κόρη την παντρεύει η μάνα. Χρέος της είναι. Και έθιμο. Το θέμα έκλεισε. Δεν δέχομαι άλλη λέξη. Και εγώ δεν δέχομαι τη γυναίκα του Αγαμέμνονα να περιφέρεται με στους στρατώνες. Εγώ τη γέννησα. Εγώ θα την παντρέψω. Έχεις άλλες δύο κόρες πιο μικρές αυτές. Πώς τις αφήνεις μόνες? Έξω από τα τείχη ξαγρυπνούν φρουροί. Και μέσα τις φροντίζουν άξια χέρια. Θα μ' ακούσεις! Ναι ή όχι? Όχι με την ήρα, δεν θα σ' ακούσω. Χωράφι σου ο κόσμος όλος. Να τον εξουσιάσεις. Στο σπιτικό μου κυβερνάω εγώ. Είμαστε σύμφωνοι. Πάω. Έχω πολλά να κάνω. Που κατάντησα. Αυτή είναι ακόμα την απόψη μου. Με ξεφτέλησα. Σωριάζοντας ψέμα. Πάνω στο ψέμα. Απάτη. Στην απάτη. Γρήγορα! Πρέπει να γίνει γρήγορα! Πριν μας προλάβει η αλήθεια. Πάμε να βρω τον Κάλκα. Αφού θα γίνει το κακό, ας γίνει αμέσως. Κάπου. Να περιμένω. Κάπου μακριά. Να μην με βλέπουν. Ούτε να τους βλέπω.
Πού είναι το στρατόπεδο του Λιμενιδόνα? Τον Αχιλλέα. Πού θα τον βρω? Λείπει από τα χαράματα. Πήρε τους καβαλάριδες του για γυμνάσια. Στα βουνά. Θα αργήσει. Ώρα του είναι. Μόλις γυρίσει. Πες του να τρέξει στη σκηνή τα Αγαμέμνονα. Τον περιμένουνε μεγάλα νέα. Μη μου πεις πως θα ανοίξουμε πανιά. Από ό,τι άκουσα, νομίζω. Κάτι σχετικό. Ένιωσε τότε. Θα τον προλάβω πριν κατεβεί απ' τ' άλογο. Κάθε του βήμα και σεισμού. Το Παλαμίδη, πλάχνο τη θάλασσα, γοργόσαν το Δελφίνο. Το Μιλιόνι, το θεριό τη Κρήτη. Τον Έστωρα τη Πύλη. Και το Διομίδη. Έριχνε δίσκο και έτρεμε το κορμί του σαν χορδί. Μα το μεγάλο θάμπομα ήταν ο στόλος. Χίλια καράβια, ακίνητα. Σαν δάσο ριζωμένο στα νερά. Και να μεσά του άστραφταν στι πλώρε χρυσοσκάφη τη Γοργόνα. Το πατέρα μου ο στόλος. Χίλια καράβια. Για μια γυναίκα. Της μάνας μου την αδερφή. Πού είναι ο βασιλιάς? Του Πηλέα ο γιος. Έμαθα πως ήρθες, βασιλιά μου. Και βγήκα να σε χαιρετήσω. Σεμνός και ωραίος, όπως μου είπαν. Και εσύ, ποια είσαι? Εύστοχη απορία. Πώς να με γνώριζες, αφού τώρα με πρωτοβλέπεις. Όποια κι αν είσαι, δεν μοιάζεις με γυναίκα σαν κι αυτές που τριγυρνούν με στους στρατώνες. Δεν ξέρω με τι μοιάζω. Ξέρω ποια είμαι. Η Κλειτομνήστρα. Τα Αγαμέμνονα γυναίκα. Με συντομία μου είπες τα σπουδαιότερα, αλλά... συγχώρα με, δεν έχω μάθει να μιλάω με γυναίκες. Μη φεύγεις, Αχιλλέα. Τέτοιες στιγμές... δεν μετριούνται με τα λόγια. Έλα. Έλα να σε αγκαλιάσω. Αυτό ποιανού είναι θέλημα, του βασιλιά ή δικό σου? Θα έλεγα και των δυο μας, αφού σε λίγο θα σε κάνουμε παιδί μας. Εγώ, παιδί σας. Όσο και να είναι μυστικό, μάνα της νύφης είμαι. Με χάνεις τα λογικά σου. Αχ, εσείς οι νέοι. Πώς σας πανικοβάλλουν τα πεθερικά. Βασίλισσα, άκουσέ με. Ποτέ δεν ζήτησα την κόρη σου σε γάμο. Ούτε και μου έγινε ποτέ από τον άντρα σου τέτοια κουβέντα. Τι είπες? Την αλήθεια. Δεν μπορεί. Όμως... και ψέμα να είναι. Τα λόγια σου με σφάζουν. Το ψέμα δεν βαραίνει εμένα. Ούτε και σένα.
Είναι κρυμμένο κάπου ανάμεσά μας. Ένια όμως. Δεν θα μείνει για πολύ. Φύγε. Έτσι όπως νιώθω. Τρέπομαι που με βλέπεις. Με έχουν εξαπατήσει. Ατιμάσει. Εξαφτελείτε. Όχι μόνο εσένα. Πάω να βρω τον άντρα σου. Βασιλιά, περίμενε. Μη φεύγεις. Ποιος μίλησε? Θέλω να μην μας δουν. Τι θέλεις? Ανίποτα. Πώς να τα πω? Κι αν δεν μιλήσω, το κακό πώς θα ξεγίνει? Κάτι μας κρύβει αυτός. Εγώ είμαι εδώ, κοντά σου. Ποιος είναι? Άνθρωπος πιστός, παλιός μου δούλος. Δικός σου πάντα και πριν ακόμα πάντα. Ναι, δικός μου από μικρή. Πιστός σε σένα πάνω απ' όλους. Αν ξέρεις κάτι, πες το. Ό,τι και να είναι. Θα το φέρει. Μάνα. Εκείνος. Καράβια γοργο κινήτα γοργόνος καλισμέν. Κινήστε με τον ανέμο να πάρουμε την γρία. Κινήστε με τον ανέμο να πάρουμε. Πού είναι ο πατέρας? Υποσχέθηκε να με πάει στη θυσία. Πάμε να τον βρούμε. Πάμε. Το παιδιό μου τη ζωή. Για την Ελένη. Τώρα τα ξέρεις όλα. Κάνε ό,τι μπορείς. Από τον πατέρα της μην περιμένεις τίποτα. Είναι η οργή μου. Το όνομα εσένα. Το όνομά σου. Σκοτώνουν το παιδί μου. Ο άντρα σου. Αυτός τα κάνει όλα. Και θα λογαριαστεί μαζί μου. Κοίτα με. Στα πόδια σου γονατιστεί. Δίχως ντροπή. Για μένα τι είναι πια η ντροπή μπροστά στη συμφορά μου η μαύρη. Σάσε μας.
Θα μην τις αφήσει να σκοτώσουν αυτή που νύφησε την υπόρρυχα σμηνίνα, το ξέρω. Αγώ στον θάνατο θα σέρνει πάντα το όνομά σου. Πως λέει η νύφη, έτσι θα λένε. Σφαγωμένη στο βωμό με του πατέρα της την ευλογία. Λυπήσου μας, μη μ' αφήνεις μόνη. Μια γυναίκα κυκλωμένη από το ξάφρονο κοπάδι ενός στρατού εμβοβόρου. Τα δικά σου γόνατα. Δεν έχω άλλο άσυλο. Άλλο βωμό. Δεν έχω. Απλά στο χέρι σου. Και στήριξέ μας. Από παιδί, με μάθα να κρατάω τον ίσιο δρόμο. Στα λόγια και στην πράξη. Τους ατρίδες, όσο κυβέρνουν καλά, θα τους ακούω. Τότε και μόνο τότε. Όχι αλλιώς. Μες στην Ελλάδα να είμαι αθλιότερος. Γιος όχι του Πηλαία, μα μισερό απόβρασμα του Άδη. Αν γίνω συνεργός τους, άθελά μου. Την κόρη σου, την είπανε μνηστή μου. Για αυτούς μνηστή μου είναι αυτό που είπα, τίποτα παραπάνω. Αν ήθελα παντρείας, κοπέλες χίλιες, η μια καλύτερη απ' την άλλη. Αλλά όχι και να γίνω παίγνιο του Αγαμέμνονα, αν χρειαζόταν το όνομά μου. Ας μου το ζήταγε. Αν με έπιθε πως το ήθελε για την Ελλάδα, γιατί να τ' αρνηθώ. Το καλό του στρατού το βάζω πάνω απ' όλα. Αλλά μ' αγνόησε. Οι τρανοί ατρίδες μ' αγνόησαν. Και μένα και την τιμή μου. Μείνε ήσυχη. Όποιος τολμήσει να πλώσει χέρι πάνω στην κόρη σου, πρώτος εκείνος θα βάψει το σπαθί μου με αίμα. Πώς να σε ευχαριστήσω και πώς να μη φανώ αχάριστη αν σιωπήσω. Ό,τι είχαμε να πούμε το είπαμε. Ώρα για έργα. Ό,τι μου πεις θα κάνω. Πριν απ' όλα, θα μιλήσεις στον άντρα σου. Θα κάνεις ό,τι μπορείς για να τον συνεφέρεις. Αν με τη σύνεση αποφύγουμε τη βία, θα είναι... Δεν θα πέσουμε στο στόμα του στρατού. Καλύτερα για όλους. Κι αν αποτύχω. Έννοια σου. Θα ξαγρυπνώ από κοντά με το στρατό μου.
Εδώ είσαι. Όπως βλέπεις. Ευτυχώς. Σε βρίσκω πάνω στην ώρα. Ευτυχώς. Για ποιον? Στείλα να μου φέρουν την Ιφηγένεια. Είναι όλα έτοιμα για τη θυσία του γάμου. Τα νερά για τις ποντές και τα κρυθάλευρα και τα μοσχάρια με τους τρυφερούς λαιμούς θα ραντίσουν το βωμό με αίμα. Τι κρίμα. Τα ωραία σου λόγια αν ήταν έργα. Πόσο πιο ωραία θα ήταν. Ένα θα σε ρωτήσω. Κι αν είσαι άντρας. Θα απαντήσεις. Γιατί με προκαλείς. Ρώτα ό,τι θέλεις. Την κόρη σου. Θα τη σκοτώσει. Τι είπες. Ποιος αρρωστημένος λους αρρώστησε το δικό σου! Μη φωνάζεις. Απάντησέ μου. Σαν άνθρωπη ερώτηση. Πώς να απαντήσω ανθρωπινά. Ρώτησα και ρωτάω. Θα απαντήσεις. Εσύ ο οποίος σου φτάνει. Δεν χρειάζονται άλλα λόγια. Τον πόνο μου. Γιατί να τον εξευτελίσω με άλλα ψέματα. Εγώ όμως θα μιλήσω. Δίχως περιστροφές και υπαινιγμούς. Εκεί που φτάσαμε, μιλάνε τα μαχαίρια. Παντρεύτηκες. Πώς. Με ένα έγκλημα. Εσύ με ήθελες. Εγώ ποτέ. Σκότωσες τον άντρα μου, τον Τάνταλο. Και μ' άρπαξες. Και όταν τα αδέρφια μου όρμησαν να σε εκδικηθούν. Εσύ. Τι έκανες. Σούρθηκες στα πόδια του πατέρα μου. Κρεμάστηκες από ένα γέρο αδύναμο. Ζητώντας έλεος. Και έλεος πήρε. Και κάτι παραπάνω. Εμένα. Για γυναίκα σου. Τα χρόνια ξέφτισαν το μίσος μου. Έκανα την υποταγή μου δύναμη. Και στείλωσα το σπίτι σου πάνω στην αφοσίωσή μου. Δίπλα μου η δύναμή σου φούντωνε. Η φήμη σου. Τα πλούτη σου. Βουνό. Όλα σου τα έδωσα. Παιδιά. Τούτο το γιο, πριν από αυτόν τρεις κόρες. Σπλάχνα μου όλα. Και τώρα, θέλεις να μου σκοτώσεις τόνο. Και αν σε ρωτήσουνε γιατί. Και θα ρωτήσουνε γιατί, γιατί, γιατί τη σκότωσες. Και θα απαντήσεις. Πως με το αίμα του παιδιού σου πληρώνεις δίτρα για μια πόρνη! Φιόρε, θα δίνεις ό,τι πιο πολύ αγαπάς για κάτι που απεχθάνεσαι. Για μπάρτιτρια! Με τι καρδιά θα σου κρατάω το σπίτι. Κάθε βήμα μου ακούω τα βήματα της. Και στις σκιές τα μάτια της θα καίνε σαν καντίνα. Μόνη, μέσα στα μαύρα, θα μετράω τις μαύρες ώρες με κατάρες μαύρες. Νύχτα μέρα θα φωνάζω. Ο άντρας μου είναι φωνιάς, πατέρας και φωνιάς. Κάποτε ο πόλεμος θα τελειώσει. Αν ζήσεις, θα σε περιμένω μαζί με τα παιδιά μου. Το μίσος μας σαν την οχιά,
Μια οχιά με τέσσερα κεφάλια. Τόσο μονάχα. Τόσο θα χρειαστεί. Μια πρόφαση. Ένα τίποτα. Μην το κάνεις! Δεν θέλω, μην με ρίξεις το κακό, είναι άδικο! Την ώρα εκείνη που το αίμα τρέχει στο βωμό, πού θα κοιτάς? Θα έχεις τα μάτια σου κλειστά και θα προσεύχεσαι? Τι προσευχές κάνουν οι παιδοκτόνοι? Ή μήπως θέλεις να προσευχηθώ εγώ για σένα? Αν υπάρχει Θεός, γιατί να τον χλεβάσω? Αυτά θα τα σκεφτείς καλά. Όλα. Ακόμα κι αν σε τύφλωσε η δόξα, κι άλλο απ' τη δύναμη τίποτα δεν μετράει για σένα. Τώρα να τα αποδείξεις. Αρχηγός δεν είσαι? Έλληνες, πες τους, στον πόλεμο έχουμε όλοι μερτικό. Να ρίξουμε λαχνό. Να αποφασίσει η τύχη ποιου από εμάς η κόρη θα πεθάνει. Αυτό θα ήταν το δίκιο. Αλλιώς, να θυσιάσει ο αδερφός σου, ο Μενέλαος, την κόρη που του γέννησε η Ελένη. Αυτή ξεκίνησε όλο το κακό. Γιατί εγώ να πληρώσω τη δική της ατιμία, γιατί να ρημάξω τη ζωή μου. Για να φτιάξω τη δική της. Τέλειωσε. Είναι δική σου κόρη, όσο και δική μου. Σπλαχνίσουτε. Κοντεύει η ώρα. Ο Άρας περιμένει έξω. Θα ξαναφέρει στην Ιφηγένεια. Δεν ξέρω. Ο στρατός περιμένει. Ο χρησμός είναι προσταγή Θεού. Θα μαθευτεί. Εύχομαι να βρεθεί το γρηγορότερο. Το λέω για το καλό σου. Thank you.
Κι αυτό την έφερε από το έργος! Την Ιφηγένεια! Την κόρη του! Θεία! Πρέπει να γίνει σήμερα! Σήμερα! Και θα φυσήξουν οι άνεμοι! Οι θεοί προστάζουν για την Ελλάδα, για την τιμή της, για τα νιάτα της, που πρόθυμα είναι να πεθάνουν πολεμώντας. Ο Αγαμέμνονας, σαν πρώτος με στους πρώτους, πρέπει να θυσιάσει το παιδί του πρώτος. Η Ελλάδα θα θριαμβεύσει. Μακάρι να μπορούσα, σαν τον Ορφέα, με το τραγούδι μου να κάνω και τις πέτρες να μ' αγαπούν. Σου τραγουδούσα. Δεν μπορώ. Ας μου λοιπόν εσύ,
θες να κάνω για να με λυπηθείς. Θα κλάψω. Κλαίω. Σε παρακαλέσω. Όσο θέλεις. Γονατίστη, τα πόδια σου να τα φιλήσω. Εγώ είμαι. Εγώ η Ιφηγένεια. Πρώτη από τα παιδιά σου που σου φώναξε πατέρα. Εγώ που με πέρασε την αγκαλιά σου και με φιλούσες και έλεγες, παιδί μου, θα μ' αξιώσει ο Θεός να δω τη μέρα που θα πάρει βασίλια. Κι εγώ σε τραβάω από τα γένια και έλεγα, άμα γεράσεις, θα έρχεσαι σε μένα και για το κάθε χάδι που μου χάρισες, θα σου χαρίζω χίλια. Όχι, πατέρα, όχι! Αν δεν λυπάσαι εμένα, λυπήσου τη μητέρα μου. Αν με σκοτώσεις, είναι σαν να σκοτώνεις και τις δυο μας. Γιατί δεν με κοιτάς. Σου ζητάω τίποτα. Μόνο ένα βλέμμα. Ένα φιλί. Έτσι. Αν πάνε τα λόγια μου χαμένα, είναι την ώρα να θυμάμαι το φίλι σου. Τι φταίω εγώ για την Ελένη! Τι φταίω την αγάπη σου, Πάρης! Ωραστή μου, Χρυσέ. Το ξέρω. Είσαι μικρός ακόμα. Δεν μπορείς να με βοηθήσεις. Αλλά προσπάθησε. Έλα, γονάτισε μαζί μου. Παρακάλα τον. Πατέρα, κοίτα. Σε παρακαλάει με τη σιωπή του. Κοίταξέ μας. Κοίτα τα παιδιά σου. Εδώ, στα πόδια σου οι δυο μας. Ένα αγοράκι, τόσο δα. Και ένα κορίτσι που λαχταράει να ζήσει. Να ζήσω, να περπατάω στον ήλιο. Γιατί να θέλω να πεθάνω. Θα ήμουν τρελή. Καλύτερα να είμαι δυστυχισμένη και να ζω. Παρά νεκρή και τοξασμένη. Βασιλιά, λυπήσου την. Ας την αζήσει. Ξέρω. Πως ο κανένας. Πως η αγάπη χωράει στην καρδιά ενός πατέρα. Και πόσος πόνος. Για τα παιδιά μου αν μπορούσα. Θα δίνα τη ζωή μου. Δεν μπορώ. Αυτό που δεν ξεγίνεται. Πρέπει να γίνει. Κόρη μου, γλυκιά μου κόρη, άκου, ολόγυρά μας, χιλιάδες άντρες περιμένουν, με όπλα φωγικά στο χέρι. Ο Χρυσμός τους είπε πως δεν θα δουν ποτέ την Τρία, αν δεν προσφέρω εγώ το πρώτο θύμα. Τίποτα δεν τους κρατάει! Η μανία του πολέμου! Που μήνες τώρα βράζει μέσα τους ξεφύγησε! Την ξέρεγε άμα! Αν γίνω εμπόδιο, θα πούν πως είμαι εγώ με τους μαγόρους! Θα εξοντώσουν όχι μόνο εμάς, μα και τις αδερφές σου! Κι όλο το όργος! Θέλει με δούλος του Μενέλαου για να με εξουσιάζει! Έναν αφέντη έχω! Την Ελλάδα! Αυτή είναι πυρετό! Και αυτή προστάζει! Αργούμε. Ο στρατός τα ξέρει όλα, πρέπει να βιαστούμε. Βλέπεις, η Ελλάδα είναι πιο δυνατή και από τους δυο μας. Όσο φρικτό και να είναι αυτό που μας ζητά.
είναι για το καλό της. Αυτό πιστεύουν όλοι οι Έλληνες. Πώς είναι ο μόνος δρόμος για την νίκη. Φέρ' την εσύ! Μου έφυγε. Μαζί με τη ζωή μου. Μάνα μου, έλα να κλάψουμε μαζί. Ας μίξει ο πόνος μας να γίνει μυρολό. Φοβάμαι. Μάνα, πονάω. Πονάνε τα μάτια μου, η καρδιά μου. Από το φόβο, μάνα. Και από το μίσος. Τη μισώ. Ελένη, σε μισώ, σε μισώ, σε μισώ. Τόσος στρατός! Και δεν υπάρχει ένας άντρας να βοηθήσει! Μάνα μου. Καλή μου μάνα. Πού είναι ο πατέρας μου. Πού πήγε ο άνεμος, γιατί δεν έρχεται και στην αυλίδα. Θα φανταστείς που στα νυχτά άνθρωποι πνίγονται, παρακαλώντας τους θεούς να σταματήσει ο άνεμος. Τι αδικία. Όχι, λες. Πού να κρυφτώ. Ντρέπομαι. Δεν είναι ώρα για ντροπές. Πολέμε σήμερα όπως μπορούμε. Να περάσω! Άμιλ, Βασίλισσα. Νόμιζα πως δεν θα έρθεις. Μόλις πρόλαβα. Δεν τους ακούς. Έρχονται, κατρακυλώντας από το χήμα. Τι φωνάζει. Πως η κόρη σου. Τι. Δεν θέλω να τα ακούσω. Όμως πρέπει.
Θα πεθάνει στο βωμό. Και δεν βρέθηκε ένας να φωνάξει όχι. Εγώ και το πλήρωσα σχεδόν με τη ζωή μου. Καλά οι άλλοι, μα η δική σου. Και η δική μου. Όπως όλοι. Χαθήκαμε. Χαθήκαμε, παιδί μου. Τώρα το ξέρω. Μη φοβάσαι. Θα πολεμήσω εγώ για σας. Οι θεοί να ανταμείψουν το θάρρος. Αν έχουν μάτια θα τα ανταμείψουν. Να ελπίζω. Ναι. Όσο είμαι ζωντανός. Σ' οδηγεί ο Οδυσσέας. Δεν θα τολμούσε. Δεν το ξέρεις. Είναι ικανός να τη σύρει στο βωμό από τα μαλλιά. Τι να κάνω, πες μου τι να κάνω. Μην την αφήνεις. Να την κρατάς σφιχτά στην αγκαλιά σου. Για να την πάρουν, πρέπει να κόψουν και τα δυο μου χέρια. Φέρετε τα νηφικά μου πέπλα. Και το στεφάνι. Μητέρα, άκουσέ με. Δεν ωφελεί να θέλουμε τα δύνατα. Μην προσπαθείς. Το ξέρω. Σου είναι δύσκολο. Αλλά για μένα είναι πολύ πιο δύσκολο να ζήσω. Άκουμε και θα καταλάβεις. Είναι τόσο απλό. Σήμερα θα πεθάνω. Να τα αποφύγω δεν μπορώ. Αλλά πώς θα πεθάνω. Μόνο εγώ τα αποφασίζω. Και τα αποφάσισα. Να πεθάνω ήρεμα. Περήφανο. Ωραία. Αυτό θα είναι για μένα κάποια νίκη. Μητέρα, πρέπει να καταλάβεις. Οι Έλληνες με μια φωνή ζητούν το θάνατό μου. Πώς θα τους αψηφίσω. Εγώ είμαι μια και αυτοί χιλιάδες πρόθυμοι να πεθάνουν πολεμώντας. Γιατί εγώ αξίζω πιο πολύ από αυτούς ή και από ένα μόνο. Αν ήσουν μάνα τους, τι θα έλεγες. Και κάτι άλλο. Σήμερα κερδίσαμε ένα φίλο. Θα τον αφήσω να πολεμήσει έναν ολόκληρο στρατό και να πεθάνει. Θα ήμουν αχάριστη και δεν το θέλω. Θέλω να ζήσει. Θα ήταν κρίμα να πάει χαμένη τέτοια αντριοσύνη για μια ζωή ασήμαντη σαν τη δική μου. Για όλα αυτά
Μια και η Ελλάδα θέλει τη ζωή μου. Της τη δίνω. Θάνατος. Θα είναι για μένα γάμος. Και παιδιά. Και δόξα. Έτσι είναι, μάνα. Με λες ευχαριστώ που είμαστε Έλληνες. Όχι βάρβαροι. Ούτε σκλάβοι. Αν μ' αγαπούσαν οι θεοί, σήμερα θα σου είναι δική μου. Ζηλεύω την Ελλάδα που σε παίρνει. Ζηλεύω εσένα. Για τη δόξα που σου δίνει. Θα έκανα τα δύνατα για να σε σώσω. Μίλα. Πριν είναι αργά. Ο θάνατος δεν έχει γυρισμό. Το θάνατο. Δεν το φοβάμαι. Τον ορίζω. Σκέφτομαι πόσο αίμα θα χυθεί για την Ελένη. Και λέω, φτάνει. Για μένα. Μη σκοτώσεις. Και προπαντός. Μη σκοτωθείς. Αφού ο θάνατος δεν μπόρεσε να σε λυγίσει. Τι να πω. Ένα θέλω να ξέρεις. Την τελευταία στιγμή. Μπορεί να μετανιώσεις. Θα είμαι κοντά. Δεν το ξεχνάς. Δεν θέλω να πεθάνεις. Θες να με βοηθήσεις, θα κάνεις ό,τι σου ζητήσω. Ναι, μάτια μου. Θα προσπαθήσω. Πες μου τι να κάνω. Να μην φορέσεις μαύρα. Ούτε να κόψεις τα μαλλιά σου. Ούτε αυτό. Να μην πενθήσω το παιδί μου. Όχι. Γιατί δεν θα έχω τάφο. Αλλά από το βωμό. Θέλω να είσαι περήφανη και να το δείχνεις. Μιλάς τόσο σοφά. Πώς να απαντήσω. Αδερφέ σου, τι να τους πω. Τίποτα. Να έχουν ζωή. Και να είναι καλά. Και να μου τις φιλήσεις. Τον Ορέστη. Να μου τον μεγαλώσεις. Να γίνει άντρας. Σπουδαίος. Αγκάλιασέ τον. Για τελευταία φορά. Αγοράκι μου. Έκανες ό,τι μπορούσες. Να βοηθήσεις. Άλλο. Δεν θέλεις από μένα. Θέλω. Τον πατέρα μου. Μην το μισείς. Δεν φταίει. Φταίει.
Θα μου το πληρώσει. Το κάνει δίχως να το θέλει. Θυσία για την Ελλάδα. Όχι θυσία. Φόνος! Φόνος! Ήπουλος! Άλλαδος φόνος! Έφτασα. Η ώρα. Ναι, μητέρα. Θα έρθω μαζί σου. Όχι, μητέρα. Σε παρακαλώ. Να σου κρατάω τα πέπλα. Τίποτα άλλο. Όχι. Θα πάω μόνη. Καλύτερα και για τις δυο μας. Μητέρα, θέλω να είμαι δυνατή. Βοήθαμε. Εμπρός, καλές μου φίλες. Πάμε. Φτάνουν τα δάκρυα. Αρχίστε το τραγούδι, για να ξυπνήσουν οι άνεμοι. Να φουσκώσουν τα πανιά. Μη φεύγεις. Μη πας. Thank you.